FM 100,6. Ακούς τη φωνή σου. Φίλοι ακροατές, καλό σας απόγευμα. Το ρολόι στο στούντιο γράφει 6 και 5 πρώτα λεπτά και είστε συντονισμένοι στον FM 100,6, τη συχνότητα του εθελοντικού ραδιοφώνου του Δήμου Θεσσαλονίκης. Ημέρα Παρασκευή, 29 του μηνός, πρώτη τελευταία εκπομπή της σεζόν και τα αιρετικά μαθήματα πολιτισμού είναι και σήμερα κοντά σας. Θα επιμείνουμε στα Ερτζιανά της πόλης μέχρι και τις 7 το απόγευμα. Την εκπομπή παρουσιάζουν οι Τάσος Αγγελίδης Γκέντσος και Παναγιώτης Κουντουράς. Καλή ακρόαση σε όλους τους φίλους της εκπομπής. Καλό απόγευμα από το στούντιο του FM 100,6. Πρώτη τελευταία εκπομπή της σεζόν, που όπως είχαμε πει με καλεσμένη μία ηθοποιό του Κρατικού Θεάτρου, την Ιφηγένεια Δελγιανίδη. Να σας καλωσορίσω χωρίς περιττές εισαγωγές στο χώρο σας. Από κάτω δεν είστε? Ακριβώς. Καλησπέρα καταρχήν. Ναι, είμαστε ακριβώς από κάτω, μόνο που εσείς έχετε την απίστευτη θέα, ενώ εμείς δεν βλέπουμε στα καμαρινιά απολύτως τίποτα. Οπότε εσείς είστε σε πλεονεκτική θέση σε σχέση με εμάς. Εσείς βλέπετε προφανώς με μάτια άλλα. Ναι, εμείς βλέπουμε με τα μάτια της ψυχής όταν είμαστε πάνω στη σκηνή και μπορούμε να φανταζόμαστε και να οραματιζόμαστε διάφορα πρόσωπα, διάφορα προσωπία, διάφορα μέρη, διάφορες καταστάσεις και να μπούμε σε μια διαδικασία να τα ζήσουμε όλα αυτά για να μπορέσουμε να ταξιδέψουμε μαζί σας. Και ταξιδεύετε τους θεατές, το Κρατικό Θέατρο τους ταξιδεύει χρόνια. Ναι, είναι πάνω από 40 χρόνια αυτό το θέατρο, ένας θεσμός της πόλης της Θεσσαλονίκης. Και εμένα με ταξίδευα από μικρή. Δηλαδή ερχόμουν εδώ με τη μαμά μου, τη γιαγιά μου και βλέποντας όλες αυτές τις υπέροχες παραστάσεις με τα μάτια ενός παιδιού, αυτό μου έδωσε την αφετηρία, την έξαψη να θέλω κι εγώ να κάποια στιγμή, στην αρχή τελείως υποσυνείδητα, χωρίς να ξέρω τι γίνεται, αλλά μου ασκούσε μια τέτοια μαγεία όλο αυτό το πράγμα, οι ηθοποιοί, τα σκηνικά, τα φώτα, ο κόσμος, τα σκοτάδια, που χωρίς να το καταλάβω, επειδή ήμουν και πολύ μικρή, ξαφνικά όλα αυτά άρχισαν να παίρνουν ένα σχήμα και τελικά αποφάσισα στα 18 μου μόλις τελείωσα το Λύκειο, να δώσω εξετάσεις στη σχολή του Κρατικού και να ακολουθήσω τον όνειρό μου. Τόσο απλά. Είναι πολύ σημαντικό να ακολουθεί κάποιος τα όνειρά του. Αφού είπατε για όνειρα, να ρωτήσω μια ερώτηση τώρα μου ήρθε στο μυαλό. Αν σας έλεγαν υπάρχει περίπτωση να μεταφερθείτε σε μια παράσταση που παίξατε στο Κρατικό, ναι, και να ζήσετε για λίγα λεπτά τα συναισθήματα, το κλίμα, να μιλήσετε τις μυρωδιές, ποια παράσταση έτσι φέρνετε στο νου πρόχειρα? Πρόχειρα θα σου πω το Γλάρο, που καλά αυτό το έργο με έχει σημαδέψει, δηλαδή είναι κάτι το φοβερό. Όταν ήμουν πολύ μικρή, δηλαδή 23-24, το είχε σκηνοθετήσει εδώ ο Διαγόρας ο Χρονόπουλος. Καλό το ταξίδι εκεί που είναι, γιατί μας έχει αφήσει. Και τότε έκανα τη Μάσα. Ήμουν ένα πιτσιρίκι, πολύ μικρή, και έκανα τη Μάσα. Μετά από πολλά χρόνια το ξανασκηνοθέτησε ο Πέτρος ο Ζιβανός και εκεί είχα την απίστευτη τιμή και τύχη ταυτόχρονα να κάνω την Αρκάντινα. Και τώρα, γι' αυτό λέω είναι κάτι το απίστευτο, και τώρα παίζω στην ίδια παράσταση, έπαιζα μάλλον, θα εξηγήσω γιατί χρησιμοποιώ το έπαιζα, και κάνω την Πολίνα.
Μου έχει μείνει ένας ρόλος ακόμη, η Νίνα. Θα τον παίξω μάλλον μετά το θάνατό μου, γιατί η Νίνα είναι πιτσιρίκι, δεν μπορώ να τον παίξω τώρα σε οποιαδήποτε εκδοχή. Κάνω πλάκα βέβαια με τους συναδέλφους μου λέγοντας κάτι τέτοιο. Αλλά αφού μου θέλεις για θύμησες και τέτοια, πολλοί λένε ότι ο μικρός ο ρόλος είναι ανάλογα πώς θα τον παίξεις και όλα αυτά. Συγγνώμη, αλλά δεν το πιστεύω αυτό. Ένας μεγάλος ρόλος έχεις πάρα πολλά πράγματα να ψάξεις, έχεις πάρα πολλά πράγματα να βρεις, έχεις πάρα πολλά πράγματα να φανταστείς. Γίνεται πολύ πιο σύνθετη δουλειά. Και ακριβώς αυτή η σύνθεση της δουλειάς είναι που για μένα κάνει αυτό το ταξίδι του ηθοποιού μαγικό πολλές φορές, σχεδόν σε μεταφυσικά όρια. Οπότε θα σου έλεγα αυτή την παράσταση που είχαμε κάνει πριν 7 χρόνια με τον Πέτρο τον Ζιβανό, που δεν έχει καμία σχέση με την παράσταση που παίζουμε τώρα σε σκηνοθεσία Γιάννη Βούρου, γιατί πολύ απλά ήταν πολύ σύγχρονη παράσταση, δηλαδή δεν είχαμε κουστούμια της εποχής του 1920 ή 14 που έχουμε τώρα. Ο ρόλος της Αρκάντινας είναι πάρα πολύ σύνθετος, πάρα πολύ περίεργος, οπότε είναι ένα ταξίδι ψυχής που κάνεις μέσα από την ψυχή ενός άλλου ανθρώπου, που αυτό σε ταξιδεύει, σε υπονομεύει ταυτόχρονα, σου τρώει σάρκες μερικές φορές μέχρι που να αρχίσεις να τον, όχι απλώς να τον φαντάζεσαι, να βλέπεις τη σκιά του, μέχρι που αυτή η σκιά σιγά σιγά να αρχίσει να αποκτάει τα χέρια του ρόλου, την κίνηση του ρόλου, το βλέμμα του ρόλου, για μετά να δεις πώς κινείται αυτός ο ρόλος, πώς κάθεται, πώς αντιδράει, τι επάρσεις ή όχι μπορεί να έχει, τι αγάπες μπορεί να έχει, πώς υπερασπίζεται όλα αυτά τα πράγματα. Γενικά η δουλειά του ηθοποιού έχει τόσο πολύ να κάνει με τον άνθρωπο, με την ανθρώπινη ψυχή, με την ανθρώπινη κινησιολογία, που εντάξει για μένα είναι πάρα πολύ δυνατό αυτό το συναίσθημα και πάρα πολύ ενδιαφέρον να κάνω όλη αυτή τη δουλειά σπίτι μου, γιατί στην πρόβα κάνω ελάχιστα πράγματα. Η μεγαλύτερη δουλειά που γίνεται είναι εγώ με τον εαυτό μου, σπίτι μου, ακόμη με ένα τετράδιο, που γράφω, σβήνω, χτίζω, αναιρώ. Δηλαδή περισσότερο αναιρέσεις υπάρχουν για να βγει ένα πράγμα. Από τα 10 στοιχεία που μαζεύω, τα 9 θα φύγουν σίγουρα στην πορεία, αφού τα δοκιμάσω σε μία πρόβα, και το ένα θα μείνει. Αυτό είναι και το μαγικό ίσως. Υπάρχει περίπτωση κάποια στοιχεία του ρόλου να μείνουν μετά στην Ιφηγένεια, συνειδητή επιλογή, να τα κρατήσει ή να δώσει στο ρόλο κάποια προσωπικά στοιχεία που ούτε καν φανταζόταν ότι μπορεί να έχει αυτός ο ρόλος? Δηλαδή θέλω να δω την αλληλεπίδραση. Ναι, μπορεί να γίνει αυτό το πράγμα. Καταρχήν είναι αυτό που λένε οι Γάλλοι το μετιέ. Δηλαδή δουλεύοντας ρόλους αρχίζεις και αποκτάς μια εμπειρία. Θα σου το δώσω να το καταλάβεις πάρα πολύ απλά. Ένας τεχνίτης είναι αυτό που λέω πολλές φορές και στους μαθητές μου όταν έκανα μαθήματα στη σχολή. Έχουμε να χτίσουμε ένα τραπέζι. Πάρα πολύ απλά. Τι κάνουμε για να χτίσουμε αυτό το τραπέζι, για να το φτιάξουμε? Με τι ξεκινάμε? Δεν έχει μια συγκεκριμένη μορφή. Κάνουμε πρώτα το σχέδιο. Μετά παίρνουμε τα ξύλα, διαλέγουμε τα ξύλα, ξύνουμε τα ξύλα, καρφώνουμε τα ξύλα, κολλάμε τα ξύλα, αρχίζουμε και ζωγραφίζουμε ή όχι πάνω στο τραπέζι, δίνοντας σιγά σιγά σχήμα. Έτσι ακριβώς είναι και η δουλειά του ηθοποιού. Παίρνεις πράγματα που θεωρείς ότι θα σου χρησιμεύσουν και αρχίζεις σιγά σιγά και χτίζεις ένα ρόλο ή και πετάς. Έπειτα, ακριβώς επειδή είμαι 35 χρόνια πλέον σε αυτή τη δουλειά, ξέρω, ας πούμε, σε κάποιο ρόλο χρησιμοποίησα ένα κούνημα του κορμιού, το οποίο έδινε στη συγκεκριμένη παράσταση μια κατάσταση. Αυτό ήταν ένα πολύ ωραίο στοιχείο που θα μπορούσα πιθανολογικά, φαντάζομαι όπως και ένας λογοτέχνης, να το χρησιμοποιήσω και σε κάποια άλλη παράσταση, τελείως άσχετα. Σαν ένα στοιχείο που μου κόλλησε, που μου άρεσε, που δεν άρεσε μόνο σε μένα, αλλά άρεσε και στους θεατές, οπότε ένα τέτοιο στοιχείο μπορείς και το κουβαλάς. Άρα είναι μια αποθήκη κινήσεων, συναισθημάτων, ακριβώς, σκέψεων. μπορείς να κάνεις μια αποθήκη
και να αντλείς από μία αποθήκη. Γιατί σου κάνει πιο εύκολη τη ζωή. Πιστεύω πάρα πολύ και στην τεχνική των πραγμάτων. Όχι μόνο στο συναίσθημα, δηλαδή ο πόνος, λέμε, ότι μπορεί να εκφραστεί με ένα συγκεκριμένο πράγμα. Υπάρχει μια συγκεκριμένη τεχνική, όπως και υπάρχει και μια συγκεκριμένη τακτική εάν θέλεις να δακρύσεις. Πολύ συγκεκριμένη, δεν είναι ανάγκη να μπεις σε όλο το συναίσθημα, γιατί άμα πάνω στην παράσταση δεν σου έρθει το συναίσθημα, τι κάνεις? Μένεις έκθετη και το αποτέλεσμα δεν είναι ωραίο, δεν είναι σωστό. Άρα πρέπει να έχεις και μια αποθήκη που να κουβαλάς κάποια τεχνικά πράγματα. Πάνω σε αυτό διαφωνούν πάρα πολλοί άνθρωποι. Άλλοι πιστεύουν ότι πρέπει συνέχεια όλο το συναίσθημα να γεννάει. Εγώ πιστεύω ότι το συναίσθημα μπορεί να σε προδώσει πάρα πολλές φορές. Γιατί δεν μπορείς να το κουμαντάρεις, μπορεί κάποια στιγμή να μουλαρώσει και να μην σου δίνει τίποτα. Να είσαι κενός, μικρός. Οπότε είναι μια πολύ ωραία λύση να έχεις στις αποθήκες σου κάποια τεχνικά πράγματα που σε βοηθούν ανά πάσα στιγμή. Πολύ απλά. Σου είπα πριν για το αν πρέπει να κλάψεις, ότι υπάρχει μια τεχνική που μπορείς να κλάψεις πανεύκολα, μέσα σε 1-2 λεπτά. Ή η στάση του σώματος. Εάν είμαι κοντά σε σένα, σημαίνει ότι εγώ σε συμπαθώ. Εάν έχω μια απόσταση μακριά από σένα, σημαίνει ότι δεν σε θέλω, άσχετα τι λέω εγώ με το λόγο μου. Εάν είμαι ίσια, σημαίνει ότι είμαι ουδέτερη σε σχέση με σένα. Αυτά είναι τεχνικά πράγματα. Αυτά πρέπει να μαθαίνονται στη σχολή, κατά την άποψή μου, που θα βοηθήσουν ένα νέο παιδί να δημιουργήσει, να έχει κάποια πράγματα, να ξέρει τι φτιάχνει. Η φωνή είναι πολύ ουσιαστικό. Από πού θα βγει? Από το κεφάλι σου, από το στόμα σου, από το λάριγγα, από το στήθος σου. Είναι τεχνικές αυτά τα πράγματα. Όπως ένας τεχνίτης, ένας τραγουδιστής της όπερας πρέπει κάθε μέρα 2 ώρες να κάτσει και να κάνει τις ασκήσεις του. Το ίδιο με έναν τρόπο είναι και ο ηθοποιός. Άσχετο αν δεν το κάνουμε αυτό το πράγμα. Αλλά αν αγαπάμε τη δουλειά μας και αν ενδιαφερόμαστε για το αντικείμενο της δουλειάς μας, νομίζω ότι θα πρέπει να γίνονται αυτά τα πράγματα, αλλά θα πρέπει και οι καθηγητές της σχολής να φροντίζουν έτσι ώστε να δίνουν στα παιδιά τα εφόδια να έχουν τις δικές τους αποθήκες ή να τα κάνουν, να ψάχνουν με τέτοιο τρόπο έτσι ώστε μετά να τους μείνουν κάποια πράγματα. Γιατί το συναίσθημα είναι αέρας, αλλάζει. Θα μιλήσουμε, Παναγιώτη, στη συνέχεια περί συναισθήματος. Ήθελες να ρωτήσεις κάτι? Μετά. Βλέπουμε τελευταία σε θέατρα να πειραματίζονται με διάφορα πράγματα. Όχι ότι πειραματίζονται μόνο τώρα τελευταία, πειραματικά πρωτοποριακά θέατρα υπήρχαν εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Ακριβώς. Και εξαιρετικά θέατρα στην Αθήνα κυρίως και παραστάσεις εδώ στη Θεσσαλονίκη. Θέλω να μου δώσετε εντός εισαγωγικών ένα ορισμό του πειραματικού και αν το πειραματικό έχει όρια. Η δικιά μου θέση είναι η εξής, ότι για να κάνεις μια πειραματική δουλειά πρέπει πριν να κάτσεις και να κάνεις μια πάρα πολύ μεγάλη δουλειά σε σχέση με το κλασικό ανέβασμα. Να έχεις όλα τα δεδομένα του συγγραφέα, το τι θέλει να πει αυτός, τι θέλεις να πεις εσύ μέσα από ένα κλασικό ανέβασμα, δηλαδή δραματολογικά, να έχεις εξαντλήσει τα πάντα. Και από εκεί και πέρα να κάνεις ένα πειραματισμό ή να κάνεις πολλούς πειραματισμούς ή γενικά να ανεβάσεις μια πειραματική παράσταση, αλλά τα θεμέλια σου να είναι πάρα πολύ γερά. Δηλαδή να ξέρεις πάρα πολύ καλά το συγκεκριμένο συγγραφέα, τι θέλει να πει, γιατί έγραψε αυτό το έργο. Πάρα πολύ απλά. Να μην είναι ένα άλλο έργο, δηλαδή. Να μην είναι ένα άλλο έργο. Ή αν θέλεις να είναι ένα άλλο έργο, μπορείς να γράψεις ότι με αφορμή το συγκεκριμένο έργο, μία δική σου προσέγγιση αυτού του πράγματος. Και είναι και πιο τίμιο κιόλας. Έτσι πιστεύω κι εγώ. Τι πάει να δει, δηλαδή δεν πας να δεις τις 3 αδελφές και να είναι, ξέρω εγώ, οι 3 αδελφές από δεν ξέρω εγώ τι, μια πειραματική δουλειά η οποία επειδή έτσι θεώρησε ο σκηνοθέτης της παράστασης και βρήκε άλλους 10 ηθοποιούς
για να υποστηρίξουν αυτό το πράγμα, απλώς το κάνουν και βάζουν ό,τι τους κατέβει στο κεφάλι τους. Αυτό για μένα δεν είναι πειραματισμός, είναι σαν χλαμάρα. Και αρνούμε να βλέπω αυτά τα πράγματα. Για μένα ο πειραματισμός, σου επαναλαμβάνω, είναι να βασίζεται σε μια κλασική δομή και από εκεί και πέρα, με ερέθισμα αυτά που σου έχει δώσει ο συγγραφέας, μπορείς να κάνεις τις δικές σου παρεμβάσεις μέσα σε αυτό το πράγμα και να το δεις και διαφορετικά. Αυτό εξάλλου είναι και η μαγεία του θεάτρου, δηλαδή γι' αυτό ανεβαίνουν και ξαναανεβαίνουν ίδιες παραστάσεις, ο Τσέχοφ, ο Βίλιαμς, με διαφορετικές, ακόμη και η αρχαία τραγωδία και η κωμωδία, κάθε φορά ειδωμένο διαφορετικά. Αλλά δεν μπορώ αυτές τις παρεκκλήσεις, τις απίστευτες, που λες τώρα αυτό πώς προέκυψε, από πού προέκυψε, ή και το άλλο που σε κάνουν να αισθάνεσαι τελείως βλάκας. Λες δεν καταλαβαίνω, συγγνώμη δηλαδή, ή εγώ έχω μεγαλώσει πάρα πολύ, ή γενικά υπάρχει μια φωλούρα, ο πειραματισμός για τον πειραματισμό, αυτό δεν αντέχω. Μου έκανε εντύπωση, πριν από χρόνια είχαμε πάει μαθητές σε μια παράσταση και ήταν όντως πειραματική, εντός εισαγωγικών, εκτός δεν θα κρίνω την παράσταση. Στα παιδιά δεν άρεσε. Ναι. Δηλαδή είχαμε κάνει το κείμενο, δεν θέλω να πω ποιο κείμενο είναι για να μην φωτογραφίσω την παράσταση, και ήταν τόσο αστείο για αυτούς που και ήσυχοι δεν κάθισαν και θεώρησαν ότι, που περιμένεις ότι σε παιδιά 15-16 ετών θα είναι καλύτερο το πειραματικό από το κλασικό. Δηλαδή το κλασικό μπορεί να κουράσει κιόλας. Τα παιδιά, τους 15-16. Και εκεί πάνω άρχισα να προβληματίζομαι για το τελικά ποιο είναι πειραματικό και ποιο όχι. Που εμένα, ας πούμε, δεν μπορώ να πω ότι το είδα, μπορεί να μην μου άρεσε, αλλά δεν μπορώ να πω ότι δεν το είδα και κουράστηκα, ας πούμε. Προσπάθησα να δω κάποια πράγματα, να διακρίνω κάποια πράγματα, ενώ τα περισσότερα παιδιά ήταν κάθετα. Κύριε, αυτό δεν ήταν αυτό το έργο, ήταν ένα άλλο έργο. Είναι αυτό που καμία σου είπα σχέση με την αρχαία τραγωδία, ας πούμε. Ναι. Το θέατρο είναι θέατρο. Είτε κλασικό είναι, είτε πειραματικό. Το καλό θέατρο για μένα ξεχωρίζει αν μπορούν τα παιδιά, αν μπορούν οι θεατές να το παρακολουθήσουν. Είτε είναι πειραματικό, είτε κλασικό, είτε οτιδήποτε. Είτε είναι κωμωδία, είτε είναι τραγωδία. Εάν είναι γνήσιο και ειλικρινές και έχει δουλειά από κάτω, πιστεύω ότι θα αρέσει. Τα παιδιά είχαν την πιο έντιμη, κατ' εμέ, αντίληψη πάνω σε αυτό που βλέπανε. Το θεώρησαν βλακεία και είπανε ότι δεν αξίζει καν την προσοχή μου, ας πούμε, το να κάτσω στο θέατρο καλά, ας πούμε, για να παρακολουθήσω μία παράσταση. Πιστεύω ότι αν είναι ειλικρινείς οι προθέσεις, τότε και οι πιο δύσκολοι θεατές μαγεύονται από αυτό το πράγμα. Το θέατρο είναι μαγεία. Μια που μιλάμε, που ανέφερα την λέξη μαγεία. Μαγικούς σταθμούς στη ζωή σας θέλω. Θεατρικούς. Για το θέατρο πάντα. Όχι προσωπικούς. Όχι. Ναι. Μαγικούς σταθμούς. Καταρχήν... συνεργασίες. Ναι. Για μένα μαγικό ήταν ότι μετά τη σχολή του κρατικού, μια που είμαι Θεσσαλονικιά, με πήραν στο κρατικό θέατρο. Δηλαδή 21 χρονών ήδη ήμουνα στο κρατικό θέατρο και έπαιζα. Ακριβώς επειδή σου είπα πριν ότι ήταν η διασκέδασή μας, αν θες, με τους γονείς μου, να ερχόμαστε στο θέατρο, όχι μόνο στο κρατικό, αλλά και σε όλες τις παραστάσεις που ερχόντουσαν, από επιθεωρήσεις μέχρι τα πάντα, μέχρι κωμωδίες. Ήταν μαγικό μετά από τη σχολή του κρατικού, στα 21 μου να παίζω στο κρατικό. Όπως είπα και πριν, ο Γλάρους ήταν μια παράσταση που με σημάδεψε και εξακολουθεί και με σημαδεύει. Εγώ ήμουνα και 14 χρόνια στην Αθήνα. Κάναμε με τον Κώστα τον Κατσουλάκη, ένα φίλο μου σκηνοθέτη, πάρα πολύ αξιόλογο άτομο, κάναμε μια παράσταση, την Κλητεμνίστα της Γιουρσενάρ. Ήταν καθαρά δικιά μας δουλειά. Αγάπησα τρελά αυτό το κείμενο. Ήμουνα εγώ και μια χορεύτρια με μουσική Μιχάλη Χριστοδουλίδη. Το είχαμε παίξει και στη Θεσσαλονίκη και το κάναμε περιοδεία και σε άλλα μικρά θέατρα σε όλη την Ελλάδα.
Ήταν ένας μαγικός σταθμός για μένα αυτό το έργο. Και τα κείμενα της Γιουσενάρ είναι εξαιρετικά και ειδικά αυτό είναι κάτι το μαγικό, δηλαδή είναι όλη η γυναικεία φύση μέσα, που κάποια στιγμή θα ήθελα να το ξανακάνω οπωσδήποτε αυτό. Εγώ έπαιζα και η φίλη μου και μια φοβερή χορεύτρια, η Φωτεινή Τερανόβα, μόλις είχε έρθει από Αμερική, από τον Άλβιν Έιλι, έκανε χορογραφίες πάνω σε αυτό το πράγμα με τη μουσική του Χριστοδουλίδη, που ήταν ένα μαγικό πράγμα κατά την άποψή μου. Αυτό ναι. Αλλά για την εποχή εκείνη κιόλας. Ναι, αλλά είναι ένα κείμενο της Γιουρσενάρ, δεν αλλάξαμε απολύτως τίποτα. Όχι, το λέω θετικά. Δηλαδή, ναι. Ήταν η κινησιολογική πλευρά του ρόλου που το είχε μια χορεύτρια και η ερμηνευτική πλευρά την οποία την είχα εγώ. Μια άλλη δουλειά που μου άρεσε εξαιρετικά είναι η Εβραία του Μπρέχτ, όπου είναι ένα θαυμάσιο κείμενο επίσης. Υπάρχουν πάρα πολλοί σταθμοί έτσι, δηλαδή οι συμμετοχές μου όχι με πρώτους ρόλους, αλλά συμμετοχές μου σε χορούς, σε σχέση με την Επίδαυρο. Ας πούμε θυμάμαι την Ελένη με σκηνοθεσία του Βουτσινά, με τη Λαδικού, το Σωτήρη το Βάγια, με το Δημήτρη τον... πέθανε τώρα, θα κολλήσει το μυαλό μου, κόλλησε, θα τον θυμηθώ μετά, όπου ήταν μια παράσταση απίστευτη για το 82-83 που πέσανε πυροτεχνήματα στο τέλος της παράστασης, δηλαδή είναι και... Δεν μπορείς να τη χαρακτηρίσεις την Ελένη σαν τραγωδία. Ναι, ακριβώς. Και έκανε ένα χολιγουτιανού τύπου τότε ο Ανδρέας ο Βουτσινάς, όπου είχε και πολλούς βεβαίως αντιρρησίες πάνω σε αυτό το πράγμα, αλλά ήταν μια παράσταση πάρα πολύ. Τη Λιδία τη Φωτοπούλου, Δημήτρης Καρέλης, συγγνώμη τώρα το θυμήθηκα, οφείλω να το πω αυτό το πράγμα. Μερικές φορές ξεχνάς πολύ σπουδαία ονόματα και πολύ σπουδαίους σταθμούς, ειδικά για το Κρατικό Θέατρο, αυτά αφορά το Δημήτρη, όπου ήταν μία παράσταση πανηγύρι για αυτά τα χρόνια, το 82-83 που παίχτηκαν, όπως και η Λιστράτη με την Αλέκα Παΐζη. Ήτανε, και εμείς ήμασταν πιτσιρίκια εκεί στο χορό, ήτανε μία μορφή πανηγυριού, ήτανε σχεδόν, θα χρησιμοποιήσω τον όρο, διονυσιακά. Για μας, ας πούμε, που ήμασταν μέρος αυτού του πράγματος που συνέβαινε στη σκηνή. Και αν το κοιτάξει κανείς και από απόσταση, ήταν και διδασκαλία. Ήταν σεμινάριο. Μέγιστος δάσκαλος ο Βουτσινάς. Μέγιστος δάσκαλος. Δύσκολος άνθρωπος, αλλά μέγιστος δάσκαλος. Δηλαδή, εάν ήθελες, θα μπορούσες να μάθεις πάρα πολλά πράγματα. Και τότε ήταν οι εποχές που υπήρχαν και χρήματα και γινόντουσαν πράγματα. Ναι, είναι αλήθεια αυτό, γιατί όσο τα οικονομικά μας στενεύουν, τόσο δυστυχώς αυτό έχει επίπτωση και στην τέχνη και στο ανέβασμα ενός θεατρικού έργου. Άλλο είναι ένας δημιουργός, όπως είναι ο σκηνογράφος, ο ενδυματολόγος, να μπορεί να βγάλει το όραμά του. Και δυστυχώς είναι μια τέχνη που χρειάζεται χρήματα, δεν μπορεί συνέχεια να ανασύρει κάθε θέατρο από τον μπαούλο του πράγματα. Χρειάζονται και καινούργια πράγματα, όπως γίνεται τώρα με το Κρατικό, λόγω συνθήκων. Ωστόσο αυτό είναι ένας παράγοντας περιορισμός στον καλλιτέχνη. Ακριβώς. Και όπως βλέπουμε έχουν πολύ μεγάλη ανταπόκριση πλέον στο κοινό, παραστάσεις που είναι πλούσιες, δηλαδή ο άλλος για να βγει από το σπίτι του και να δώσει το εισιτήριό του θέλει να δει κάτι πλούσιο, θέλει να δει κόσμο, θέλει να δει σκηνικά, θέλει να δει κουστούμια. Δεν μπορεί να βλέπει μία μιζέρια, ας πούμε. Εντάξει, θα τη δει και την πειραματική, αλλά θέλει να δει και ένα θέαμα. Δηλαδή ένα Σέξπιρ αυτή τη στιγμή να γίνει, δηλαδή που έχει 30-35 ηθοποιούς. Αλλά θέλει να δει τα σκηνικά του, τα κουστούμια του, τους ωραίους τους ηθοποιούς του. Θέλει κόσμο, θέλει κάτι να γίνεται. Πόσο μπορείς μέσα σε μία φτώχεια και σε μία μιζέρια να δημιουργήσεις. Και πραγματικά αυτοί οι άνθρωποι κάνουν πολύ μεγάλη, πώς το λένε, κάνουν μεγάλη
Υπέρβαση, χρησιμοποιώντας συνέχεια παλιά πράγματα τα οποία τα δίνουν μια άλλη μορφή και τα χρησιμοποιούν και τα ξαναχρησιμοποιούν. Εντάξει, αλλά το θέατρο θέλει και κάποια λεφτά. Ειδικά οι παραστάσεις ενός κρατικού ή ενός εθνικού θεάτρου. Θέλει ο κόσμος να δει. Μια ομάδα των 6, των 8 ατόμων τη βλέπει. Η μαγική λέξη χορηγία να γυρίσουν πίσω και να... Μακάρι, αλλά είναι δύσκολο. Πολύ δύσκολο, γιατί πρέπει να βοηθήσουν και τους χορηγούς. Δηλαδή για να δώσουν κάποιες εταιρείες, κάποιοι... Θα θέλουν φοροαπαλλαγές και θα θέλουν, ναι, μα και παντού, σε όλη την Ευρώπη γίνεται αυτό. Αν δώσει κάποιος, ας πούμε, ένα φίξ ποσό, θα θέλει μία έμεση... Και είναι λογικό, ναι, απόλυτα είναι λογικό. Πάρα πολύ λογικό αυτό το πράγμα. Να κάνουμε το πρώτο. Επιστροφή λοιπόν στο στούντιο του FM 100,6 είναι τα αιρετικά μαθήματα πολιτισμού. Τάσο, νομίζω πως ούτε αυτή τη φορά θα σπάσουμε το ρεκόρ σε μουσικά διαλύματα. Και το λέω για καλό, έτσι. Μουσικά διαλύματα. Όχι διαφημιστικά, μουσικά. Τώρα αν τα βαφτίσουμε διαφημιστικά, αυτό είναι. Ναι. Για καλό όμως. Φυσικά για καλό. Ναι, όντως, είχαμε μισή ώρα μιλούσαμε, το διάλειμμα το αργήσαμε. Αυτό θα πει ότι λέμε ενδιαφέροντα πράγματα. Να φύγω από το θέατρο, να πάω στον κινηματογράφο. Mm-hmm. Διαφορετικά παίζει ο ηθοποιός στον κινηματογράφο. Εγώ το βλέπω ότι παίζει διαφορετικά. Δηλαδή ξέρω ότι στο θέατρο πρέπει να δείξει άλλα πράγματα, στον κινηματογράφο άλλα πράγματα. Με ενδιαφέρει να δω την ψυχοσύνθεση του ηθοποιού όταν παίζει στο θέατρο και όταν παίζει στον κινηματογράφο. Όχι αυτό που εισπράττει ο θεατής. Αυτό το αντιλαμβάνομαι. Εντάξει. Δεν αντιλαμβάνομαι τη δική σας διεργασία των ηθοποιών. Λοιπόν, θα σου πω το εξής. Πέρσι είχα την τύχη, γιατί μόνο για τύχη πρόκειται, να κάνω μία σειρά στην τηλεόραση, η οποία έγινε καθαρά με κινηματογραφικούς όλους. Την εκδρομή, ακριβώς. Η οποία γυρίστηκε στην Άουσα. Οπότε είχα να κάνω με 16 επεισόδια και στα 16 ήμουνα με μονοκάμερο. Στην αρχή δεν ήξερα τι μου γίνεται. Κανονικά δεν ήξερα τι μου γίνεται. Μιλούσα με έναν τρόπο που θα μπορούσε να είναι ίσως θεατρικός, που όταν η κάμερα σου έρχεται σε 50 πόντους από το πρόσωπο, είναι πάρα πολύ αυτό το πράγμα, οπότε έπρεπε σιγά σιγά βλέποντας να μικραίνω τα πράγματα. Να μικραίνω τις εκφράσεις του προσώπου, να μπορώ να βρω μέσα από την αλήθεια του ρόλου, αλλά πολύ πιο φυσιολογικούς τόνους, να μην έχω εξάρσεις, να μην εκφράζομαι πάρα πολύ με το πρόσωπο, που για μένα είναι πάρα πολύ δύσκολο αυτό το πράγμα, να μην κάνω τις 500 γκριμάτσες που κάνω συνήθως στη ζωή μου ή ακόμη και στο θέατρο, αλλά εκεί δεν φαίνονται. Οπότε είναι ένας τελείως διαφορετικός δρόμος. Προς το τέλος των γυρισμάτων, αφού έβλεπα τον εαυτό μου στο monitor, κατάλαβα τι πρέπει να γίνεται. Για μένα έχει μία γοητεία αυτό το πράγμα, να μπορείς μέσα από το ελάχιστο να δώσεις την κατάσταση που πρέπει. Έχει μία μαγεία, αλλά νομίζω ότι αν καταλάβεις αυτό το πράγμα, είναι πολύ πιο εύκολο από ότι στο θέατρο. Στο θέατρο είναι πολύ πιο εύκολο. Χρόνια, κάθε χρόνο παράσταση. Ναι, αλλά είναι εύκολο, είναι αλλιώς να μεγενθύνεις τα πράγματα και να φαίνεσαι ταυτόχρονα αληθινός, και αλλιώς να μικραίνεις τα πράγματα. Η σμίκρινση είναι πιο εύκολη, πολύ πιο εύκολη. Ξέρεις ότι δεν πρέπει να κουνήσεις πρόσωπο, όλα πρέπει να είναι στα μάτια και στη φωνή και να είναι τελείως φυσιολογικά όπως μιλάμε εμείς αυτή την ώρα. Όταν μάθεις αυτό τον κώδικα και περάσει μέσα σου, είναι πιο εύκολο. Ωστόσο έχει μία μαγεία, αλλά και μία απίστευτη κούραση. Διότι για ένα πλάνο που στην τηλεόραση βγήκε ούτε 3 λεπτά, εμείς μπορούσαμε να το κάνουμε 4 ώρες. Διότι όχι να πάρει από σένα, όχι να πάρει τη δική σου πλευρά, όχι να πάρει την άλλη πλευρά, όχι να πάρει και τους δυο σας, όχι να πάρει το φόντο, όχι να πάρει τις κινήσεις, όχι να πάρει τους ήχους. Για μένα είναι πιο δύσκολο, γιατί ίσως, αν το πω λάθος με διορθώνετε, δεν υπάρχει μαγεία, γιατί όταν τη μαγεία τη σπάς
την ώρα της διαδικασίας, Ναι. της γέννησης αυτού του πράγματος. Δηλαδή, άλλο να παίζω 1 ώρα πάνω και να μην βγαίνω από την κατάσταση αυτή, να είναι το σκοτάδι να με κοιτάνε από κάτω, και άλλο να παίζω, ας πούμε, και επειδή δεν έκανε κάτι ξανά κάποιος να μου λέει ο άλλος αυτόματα πάμε ακόμα 1 φορά. Δηλαδή, ναι. είναι άλλο... Έχει ένα τεράστιο βαθμό δυσκολίας αυτό το πράγμα που σου εξομολογούμε αυτή τη στιγμή. Αλλά επίσης κατάλαβα ότι πόσο σπουδαίο ρόλο παίζει να μπορείς ανά πάσα στιγμή μέσα σε όλο αυτό το 4ωρο γύρισμα, για μία σκηνή βέβαια πάντα, να κρατάς τη συγκέντρωσή σου και ανά πάσα στιγμή να έχεις την ετοιμότητα να δίνεις αυτό που πρέπει να σου δοθεί και να μην επηρεάζεσαι με τα συχνά σταματήματα. Αυτό είναι το δύσκολο. Έχει μια πολύ μεγάλη δυσκολία αυτό το πράγμα. Αυτό θέλει κάτι που δεν το είχα πιο μικρή. Τώρα σιγά σιγά, τώρα το έχω σε πολύ μεγάλο βαθμό, που έλεγα και στα παιδιά ότι χρειάζεστε να αυτοπειθαρχείτε. Δηλαδή πρέπει να έρχεται μία πειθαρχία σχεδόν χορευτική. Ανά πάσα στιγμή να μπορείς να είσαι χαλαρός και να αποδίδεις τη μαγεία, το οποιοδήποτε συναίσθημα καλείσαι να αποδώσεις τη συγκεκριμένη σκηνή. Δεν είναι εύκολο, αλλά πρέπει να το κάνεις. Όταν έχεις απέναντί σου ένα σημείο αναφοράς, το οποίο δεν σου δίνει εντός εισαγωγικών πάσα. Το ακυρώνεις. Το ακυρώνεις, Το ακυρώνεις. Και είσαι στον αέρα. Το ακυρώνεις. Έχεις αυτό που έχεις δουλέψει και με το σκηνοθέτη σου, και αν ο άλλος ή η άλλη είναι σε χλαμπούχλα, τον ακυρώνεις. Βάζεις ένα χ, δηλαδή εκτός αν κάνει πια πράγματα πάρα πολύ extreme, οπότε σε τελική ανάλυση ο ίδιος του εκτίθεται. Αλλά δεν μπορείς να κάνεις διαφορετικά, μα δεν τον ακυρώσεις. Να κάνουμε ένα ακόμη διαφημιστικό διάλειμμα. Κρατικό θέατρο πολύ λάθος είπες. Και ερχόμαστε τώρα στην δασκάλα Ιφηγένεια. Για να ακούσω. Πώς προσεγγίζουμε τους μαθητές σήμερα, πώς προσεγγίζαμε τους μαθητές πριν από κάποια χρόνια, έχουν αλλάξει μαθητές? Ναι, έχουν αλλάξει μαθητές. Όχι για καλό. Υπάρχουν τόσα μέσα πλέον που πίστευα ότι τα παιδιά θα έχουν μεγαλύτερη κουλτούρα. Μην παρεξηγήσουμε την έννοια κουλτούρα με την έννοια ότι έχουν πολύ περισσότερα πράγματα να δούνε. Έχουν το Facebook, έχουν ένα σωρό πράγματα στη διάθεσή τους για να ανοίξουν τα μυαλά τους. Και πίστευα ότι αυτά τα πράγματα θα τους δυναμώσουν και τη φαντασία τους, ότι θα τους δίνουν ερεθίσματα για τη ζωή τους. Δεν μιλάω μόνο για την τέχνη, αλλά συναντώ περιπτώσεις που μένω έκθαμβη. Ρωτώντας τους γιατί θέλουν να γίνουν ηθοποιοί, οι περισσότεροι αυτό που έχουν στο μυαλό τους είναι επειδή θέλουν να εμφανιστούν στη τηλεόραση. Δεν έχουν δει παραστάσεις, θεατρικές παραστάσεις. Δεν έχουν διαβάσει θεατρικά. Δεν έχουν διαβάσει θέατρα και μένω πραγματικά έκθαμβη, διότι λέω, καλά, δεν διαβάζετε θέατρο, δεν βλέπετε θέατρο, γιατί θέλετε να γίνετε ηθοποιοί? Μου κάνει πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση. Μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση που τα παιδιά δεν διαβάζουν. Λογοτεχνία, πάρα πολύ απλό. Πράγματα που μπορούν να απελευθερώσουν τα παιδιά, να τα κάνουν να ταξιδέψουν. Δηλαδή δεν ήμουν μόνο εγώ έτσι στην ηλικία τους, ήταν και οι φίλες μου. Όλοι διαβάζαμε, ανταλλάσσαμε βιβλία. Τώρα το βιβλίο είναι κάτι σαν... Δηλαδή τρελαίνομαι όταν μετά τα βιβλία, μετά το τέλος της χρονιάς, τα παίρνουν και τα καίνε. Εμένα μου κάνει φοβερή τρελαίνομαι. Ότι αυτό που είχες το μισούσες. Ναι, ακριβώς. Δηλαδή, και άντε να πω ότι τα μαθήματα μπορείς να τα μισείς. Γιατί και η εκπαιδευτική δεν είναι αυτή που ίσως θα έπρεπε, ή δεν είναι τουλάχιστον όλοι, έτσι. Αλλά το να καίς βιβλία, αυτά τα έκανε ο Χίτλερ. Δηλαδή, με τρελαίνει αυτό το πράγμα. Σαν ιδέα δεν το μπορώ.
δεν έχουν πειθαρχία καθόλου. Είναι κάτι το απίστευτο. Δεν υπάρχει πειθαρχία, δηλαδή τους δίνεις ένα σχήμα ότι πρέπει να δουλέψουμε αυτό. Ελάχιστα παιδιά μπορούν στην πρώτη επανάληψη, στη δεύτερη επανάληψη να κάνουν αυτό που έχουμε συμφωνήσει. Είναι σαν να μην είναι εκεί, είναι σαν να μην είναι παρόντα. Όχι, όταν πήγαινα εγώ σχολή δεν ήταν έτσι τα πράγματα. Όλοι προσπαθούσαμε για το καλύτερο, όλοι ψάχναμε. Δεν υπήρχε αυτός ο χαδελφισμός. Στην πορεία αυτών των χρόνων στο θέατρο έχετε δει πολλούς να εγκαταλείπουν την κούρσα. Ναι, βέβαια. Και από τους μαθητές μου. Ναι, να φεύγουν στην πορεία. Ναι. Άλλοι επειδή ίσως το ήθελαν, άλλοι επειδή μπορεί και να μην το ήθελαν. Ναι, να τους μπορεί έβγαλε το σύστημα. Το σύστημα, αν μιλήσουμε για σύστημα. Τελικά δεν χρειάζεται κάποιος να έχει διάρκεια για να πεις ότι αυτός ο άνθρωπος πέτυχε. Δηλαδή έχω δει πολλούς ανθρώπους να κάνουν 1-2 επιτυχίες, να εξαφανίζονται. Ναι, αυτό περισσότερο το παθαίνουν τηλεοπτικοί ηθοποιοί. Λόγω της τηλεόρασης. Ακριβώς. Αυτό δηλαδή που θέλουν να κάνουν 1-2 επιτυχίες στη τηλεόραση. Και μετά... Αλλά μετά θα έρθει κάποιος άλλος, νεότερος ίσως. Είναι τόσο αναλώσιμοι οι άνθρωποι στην τηλεόραση. Τόσο αναλώσιμοι. Δηλαδή μπορεί και μεγάλα ταλέντα να κάνουν 1-2 επιτυχίες και μετά την επόμενη σεζόν να μην τους φωνάξει κανένας. Ούτε τη μεθεπόμενη σεζόν. Και μετά αυτό γυρίζει μέσα τους. Δημιουργούνται πολλά ψυχολογικά προβλήματα. Αλλά νομίζω ότι είναι άλλοι οι θεατρικοί ηθοποιοί και άλλοι οι τηλεοπτικοί ηθοποιοί. Πολλοί από αυτούς τους ηθοποιούς που κάνουν επιτυχία στην τηλεόραση δεν έχουν πάει καν στη σχολή. Όσο περίεργο κι αν μου ακούγεται εμένα αυτό το πράγμα, δεν ξέρουν βασικά πράγματα. Ένας ηθοποιός ο οποίος καταρτίζεται έστω αυτά που δίνει μία σχολή, πατάει πολύ καλύτερα στα πόδια του. Γενικά, οτιδήποτε, σε οποιαδήποτε επάγγελμα, όσα περισσότερα εφόδια έχεις για τη δουλειά που θα κάνεις, όσο περισσότερο ξέρεις λεπτομέρειες, τρόπους, τόσο καλύτερα για σένα. Όσο πιο, ας το πούμε, εγκυκλοπαιδική οπτική έχεις απέναντι στα πράγματα, τόσο περισσότερο εσύ είσαι έτοιμος να τα αντιμετωπίσεις. Και για τους ηθοποιούς ειδικότερα χρειάζεται και ένα πάρα πολύ δυνατό στομάχι. Δεν είναι καθόλου εύκολη δουλειά. Υπάρχουν συνεργάτες σου, ειδικά στην αρχή, που δεν σε αντιμετωπίζουν καθόλου καλά, καθόλου δημοκρατικά. Μπορεί να σε βρίσουν, μπορεί να μην σου φέρονται καθόλου καλά. Και εσύ είσαι υποχρεωμένος να παίξεις. Ακριβώς, και να υπακούσεις και να κάνεις ότι δεν καταλαβαίνεις και να έχεις το στόχο σου, να είσαι προσιλωμένος στο στόχο σου. Ωστόσο αυτά είναι πάρα πολύ δύσκολα, ειδικά για ένα νέο παιδί, να το αποδεχτεί αυτό το πράγμα. Μπορεί πολύ εύκολα στο δρόμο να πεις όχι, παρατάμε, δεν κάνω για αυτή τη δουλειά, γιατί μέσα από τα προσόντα που πρέπει να έχεις για αυτή τη δουλειά είναι και αυτό το πράγμα. Να μπορείς να ακυρώνεις το περιβάλλον σου. Και άμα είναι καλό, εντάξει, οκ. Και άμα είναι αγαπησιάρικο και έτσι όπως πρέπει να είναι. Αλλά μπορεί να είναι και πάρα πολύ εχθρικό απέναντί σου. Οπότε και μέσα σε αυτό όμως εσύ καλείσαι να κάνεις τη δουλειά σου. Ναι. Οπότε πρέπει να μπορείς να το αντιμετωπίζεις. Πρέπει να έχεις πολλούς αγγέλους, φύλακες, για να μπορείς να κατεβάζεις ρολά και να πεις εγώ θα κάνω όλα αυτά τα πράγματα. Και πρέπει να είσαι... Και να το αγαπάς και πάρα πολύ. Και να το αγαπάς πάρα πολύ. Αν θες να βγεις στην τηλεόραση και ο σκοπός εάν είναι αυτός είναι ο σκοπός να βγεις, τελείωσες. δεν συζητάμε κάτι τέτοιο. Μιλάμε για παιδιά που αγαπάνε το θέατρο, ας πούμε. Τότε πρέπει να έχεις πάρα πολλά προσόντα. Πειθαρχία, πρέπει να μπορείς να απομονώνεις καταστάσεις. Ευχής έργο θα ήταν βέβαια όλοι να δουλεύουν σε ένα περιβάλλον που σε αγαπάνε, που είναι δημοκρατικό, που σέβονται την άποψή σου. Αλλά ακόμη και εγώ που έχω τέτοια εμπειρία όπως και συνάδελφοί μου, υπάρχει περίπτωση να μας μιλήσει ένας σκηνοθέτης ή ένας παραγωγός πάρα πολύ άσχημα μέσα σε αυτή τη δουλειά. Πρέπει να μπορείς να υπερασπίσεις τον εαυτό σου, να μην σε πάρει από κάτω αυτό το πράγμα και να κάνεις τη δουλειά σου. Να έρθω λίγο στην κριτική. Mm-hmm. Το ένα στο άλλο, αλυσίδα είναι. Διαβάζετε μια κακή κριτική. Εύχομαι να μην υπήρξε ποτέ τέτοια. Πώς δεν υπήρξε, αλλήμον τι. Μια κάκιστη κριτική. Αλλά όχι κακή κριτική επειδή ήσασταν κακοί.
βλέπεις την κακεντρέχεια του άλλου μέσα. Ναι. Δηλαδή ότι Ναι. κάνω μια κριτική χωρίς να είναι τεκμηριωμένη. Δεν θέλω να βελτιώσω τον ηθοποιό με αυτά που του λέω, γιατί η κριτική αυτό το σκοπό έχει. Δεν έχει το σκοπό να ευτελίσει κάποια πράγματα και να το διαλύσει. Ναι. Πώς αντιδράτε πάνω σε αυτό, ως ψυχή, ως λειτουργία ανθρώπινη? Δεν θα σου πω ψέματα, θα σου πω ότι ακόμη και η πολύ άσχημη κριτική, ακόμη και αυτή η οποία, αυτό που είπες πριν, ότι δεν θα σε βοηθήσει να γίνεις καλύτερο στο ρόλο σου, αλλά πολλές φορές σε χρησιμοποιεί σαν εξελαστήριο θύμα για να χτυπήσει κάτι άλλο. Μπράβο. Με πειράζει, με ενοχλεί. Με πειράζει. Θα περάσω μία μέρα σκεπτόμενη αυτά τα πράγματα και ενώ ξέρω ότι πώς είναι τα πράγματα, ναι, με ενοχλεί πάρα πολύ. Με ενοχλεί. Αλλά θα το ξεπεράσω γρήγορα. Δηλαδή την επόμενη μέρα θα στέκομαι στα πόδια μου. Έχετε γνωρίσει άτομα που σας έγραψαν κακές κριτικές, με τους οποίους μετά να γίνατε φίλοι? Μία φορά μου έχει συμβεί και αυτό, ναι. Γιατί υπάρχει ένα ανέκδοτο που είπε κάποιος, αλήθεια είναι, όχι ανέκδοτο, ότι υπάρχει, δεν ξέρω, κριτικός στην Αθήνα, ο οποίος έγραφε κακές κριτικές μέχρι να γνωρίσει κάποια συγκεκριμένα άτομα. Όταν τα γνώριζε και γινόταν φίλος, μετά ήταν μια χαρά τα πράγματα, δηλαδή πάντα θετικές κριτικές. Δηλαδή ο κριτικός είναι τόσο ανασφαλής ώστε να... Ναι, είναι μέσα στο ανθρώπινο πεδίο, νομίζω. Να σου εξηγήσω κάτι. Εγώ μπορεί να αντιπαθώ εσένα. Έτσι. Ούτε έχω μιλήσει μαζί. Όχι. Ναι, βεβαίως. Αλλά εάν γνωριστώ μαζί σου και μιλήσω, μπορώ να έχω μια λάθος εντύπωση για σένα. Αυτό θέλω να πω. Μπορεί να σε θεωρώ ψωνάρα, μπορεί νούμερο, μπορεί δεν ξέρω τι. Οπότε αυτό να μου βγαίνει. Αλλά εάν τύχει και σε γνωρίσω και κάνω μια παρέα μαζί σου και ακούσω τις απόψεις σου, μπορώ να σε συμπαθήσω. Οπότε να είμαι διαφορετικός. Οπότε αυτόματα, είναι νομίζω μέσα στην ανθρώπινη φύση αυτό το πράγμα, αυτόματα είμαι πολύ πιο καλοπροαίρετος απέναντί σου. Ακόμη και κακό να σου γράψω, θα στο γράψω με άλλο τρόπο. Εδώ είναι ο ανθρώπινος παράγοντας που εμένα βέβαια λίγο με απογοητεύει, γιατί ένας ο οποίος είναι κριτικός θα έπρεπε να είναι απόλυτος και αποστασιοποιημένος από τέτοια πράγματα. Το ανθρώπινο το καταλαβαίνω. Ναι. Το δικαιολογώ κιόλας. Μάλλον το αιτιολογώ. Μπορώ να βρω την αιτία. Δεν το δικαιολογώ. Δηλαδή πιστεύω ότι αν είσαι κριτικός θα πρέπει να είσαι κριτικός και να μην λειτουργείς δηλαδή με αυτό το στυλ. Γιατί και με το διαδίκτυο τώρα έχουν βγει πάρα πολλοί κριτικοί. Δηλαδή κάθε θεατρική ομάδα έχει και 2-3 δικούς της θεατρικούς κριτικούς. Ναι. Εντός εισαγωγικών όλα αυτά, παρενθέσεων, αγγυλών, ό,τι θέλετε βάλετε. Οπότε δεν είναι όπως παλιά που διάβαζες μία γνώμη σε μία εφημερίδα και έλεγες θα πάω να δω αυτή την παράσταση. Τώρα μπορεί ας πούμε να βάλει κάποιος στο Facebook για την παράσταση 5 κριτικές. Βεβαίως. Και ουσιαστικά να τρέξει ο κόσμος και οι κριτικές αυτές να είναι και ανθρώπων δικών του, να μην είναι... Ναι, βέβαια. Ναι, συμβαίνει και αυτό. Εδώ πέρα η δημοκρατία αυτή ίσως... Κοίτα, και η παλιή κριτική μην νομίζω ότι ήταν άγιοι. Όχι, δηλαδή τώρα μπορεί τα παιδιά ή αυτές οι θεατρικές ομάδες να γράφουν κάποιοι φίλοι τους, κάποιοι γνωστοί τους τέλος πάντων, αλλά και οι παλιοί που υπάρχουν και ακόμη, ονόματα δεν λέμε, μπορούσαν να παίρνουν χρήματα και φακελάκια από μεγάλους θεασάρχες για να γράφουν για κάποιες παραστάσεις, για να παίζονται οι μεταφράσεις τους, δηλαδή συμβαίνουν πάρα πολλά. Μην νομίζεις, και αυτό που είπες πριν, ότι ένας κριτικός πρέπει να είναι υπεράνω όλων, είναι πολύ ιδεατό. Διότι δεν ζούμε σε ένα ιδεατό κόσμο. Αν ζούσαμε σε έναν ιδεατό κόσμο, ακριβώς. Αλλά δεν είναι έτσι τα πράγματα. Είναι διαφορετικά τα πράγματα. Κάθε εποχή έχει τα δικά της, αλλά πάντα υπήρχαν αυτά τα πράγματα. Έπειτα εγώ, προσωπικά θα σου πω τώρα, ποτέ δεν διάβασα μία κριτική και είπα διαβάζω αυτή την κριτική, γράφει καλά, να πάω να τη δω. Περισσότερο μου έκανε τσακ το έργο, οι ηθοποιοί, και τις περισσότερες φορές το έργο, και όχι αυτά που θα διάβαζα είτε στην εφημερίδα είτε στο διαδίκτυο. Ναι, άλλωστε έχουμε και διαφορετικά γούστα ο καθένας. Δηλαδή άλλος ακριβώς. Θέλει να δει άλλου τύπου θέατρο, άλλος να δει άλλου τύπου θέατρο. Δεν είναι δηλαδή
για όλους και όλα. Ακριβώς, δηλαδή πρόσφατα είδα, ξέρω εγώ, το Βασιλιά Λύρ με τον Γιώργο Κιμούλη, που υπήρχαν πάρα πολλές διαφορετικές, δύο διαφορετικές. Η μία έλεγε μία κριτική ότι είναι μια εξαιρετική παράσταση και η άλλη έλεγε ότι είναι... Όχι καλή. Όχι καλή, το λιγότερο. Ναι, το λιγότερο. Λοιπόν, εντάξει. Πας, βλέπεις... Σε άλλους άρεσε, σε άλλους δεν άρεσε. Ναι, πας, βλέπεις και έχεις το δικό σου κριτήριο. Μπορεί να σου αρέσει, μπορεί να μην σου αρέσει. Δεν θα βασιστώ στο κριτήριο του άλλου για να πω αν κάτι μου αρέσει ή όχι, αν δεν δω κάτι. Και είναι καθαρά υποκειμενικό. Μπορούμε να δούμε μαζί μια παράσταση και ή να μας αρέσει, ή να μας αρέσει και τους δυο, ή να μην μας αρέσει, ή να αρέσει σε έναν από τους δυο. Παίζουν πολλά πράγματα. Παίζει η αισθητική μας, παίζει η ιδεολογία μας, παίζει η ψυχολογική μας κατάσταση. Ακριβώς, όλα αυτά τα πράγματα. Η συναισθηματική μας, 1002 πράγματα. Ακριβώς. Δεν πηγαίνουμε ως κολόνες να δούμε την παράσταση. Ναι. Οπότε είναι κάτι. Έπειτα, με το διαδίκτυο βλέπεις πολλές φορές και μικρές σκηνές. Ναι. Που είναι, νομίζω, πολύ μεγάλη εξυπνάδα. Γιατί αρκεί να δεις 1-2 λεπτά από μία παράσταση και να καταλάβεις αν η αισθητική της σου ταιριάζει ή όχι. Αυτό είναι μια ευκολία πολύ πιο, για μένα, έντιμη από το γράψιμο, από την κριτική αυτού του είδους, ας πούμε. Αυτό ένα φιλμάκι θα το βλέπα πριν πάω σε μια παράσταση. Αλλά αν θα διαβάσω κριτικές, θα τις διαβάσω για πλάκα πλέον στο διαδίκτυο. Λοιπόν, είμαστε 7 παρά 2. Πέρασε μία ώρα. Πέρασε μία ώρα. Δεν το καταλάβαμε με τίποτα. Όχι. Να ευχαριστήσω για την παρουσία σας στα ερετικά μαθήματα. Ευχαριστώ να εγώ. πω ότι περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Ελπίζω. Θα μας το πούνε και οι ακροατές. Τώρα εδώ πρέπει να πω θεατές, να πετάξω κανένα τέτοιο, να το διπλωρώσω, όχι να το κάνω διπλό, τέλος πάντων, το κακό. Πες. Δεν νομίζω πως είναι κακό απαραίτητα αυτό, Τάσο, διότι οι εκπομπές δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι βρίσκονται θεατές και στο διαδίκτυο ακριβώς. Έχουν θεατές, έχουν κλικ στο YouTube και σε ποιον το χρωστάμε αυτό? Στο σκηνοθέτη μας, τον Αλέξανδρο Καντόρο, φυσικά. Χειροκροτάμε εδώ. Χειροκροτάμε. Λοιπόν, μπορείτε να κλείσετε, κύριε Παναγιώτη. Αυτό ήταν δηλαδή για σήμερα. Αυτό ήταν για σήμερα. Κύριε και να Γκέντζο, πείτε και για το βράδυ για την ταινία σας από την εκπομπή. Όχι, δεν θα πούμε για την ταινία μας. Έχουμε να πούμε ότι ο χρόνος μετρά αντίστροφα. Απομένει μία ραδιοφωνική εβδομάδα, δηλαδή μία εκπομπή για τα ερετικά μαθήματα. Τελευταία εκπομπή την άλλη εβδομάδα με τον... Δεν θα το πω. Με αγχώνει αυτό. Όχι, να το πεις. Γιατί όχι? Αποκάλυψε το. Από την Αθήνα ανεβαίνει ο Γιάννης ο Φιλιππίδης. Εξαιρετικά. Ο οποίος είναι συγγραφέας και ηθοποιός, τώρα συγγραφέας μόνο. Τόσο εύκολο ήταν και να αποκαλυφθεί, έτσι το καταλαβαίνετε. Ναι. Οπότε θα τα πούμε την άλλη Παρασκευή, στην τελευταία εκπομπή. Ένα μεγάλο ευχαριστώ λοιπόν για την παρουσία σας σήμερα στο στούντιο των ερετικών μαθημάτων στον εθελοντικό ραδιόφωνο FM 100,6. Εμείς ανανεώνουμε το ραδιοφωνικό ραντεβού για την ερχόμενη Παρασκευή, 6 με 7 το απόγευμα, με την τελευταία εκπομπή της σεζόν. Καλό απόγευμα Θεσσαλονίκη, να είστε όλοι καλά. FM 100,6. Ακούς τη φωνή σου.